Λοιπόν μάγκες, ακούστε το καλά. Είμαστε στη χώρα που φανατίζουν τα παιδιά. Από μικρά τους διδάσκουνε μόνο να μισούν όλους τους διαφορετικούς ανθρώπους που ζουν. Γιατί κολλημένα μυαλά κυριαρχούν και τους δίνουμε τροφή για να ζουν. Ρατσιστικές ιδέες και αντιλήψεις, όλα αυτά προβάλλονται μέσα από τις ειδήσεις. Θέλουν να γίνουμε στρατιώτες χωρίς κριτική, να μην έχουμε καμία ηθική. Να φοβόμαστε το διαφορετικό, μα το διαφορετικό δεν βρίσκεται στο περίβλημα. Ρε γαμό, ξύπνα και κούνα το κεφάλι σου. Ρατσιστής είναι ο πάτος απ' το χάλι σου. Και αν πιάσεις πάτω με αυτό, το μυαλό σου θα κολλήσει, άρα θα είναι νεκρό. Ρατσισμός είναι η αντίληψη ότι οι άνθρωποι δεν είναι όλοι ίσοι μεταξύ τους, αλλά διαχωρίζονται σε ανώτερους και κατώτερους, διακρινόμενοι είτε από το χρώμα του δέρματος, είτε από εξωτερικά χαρακτηριστικά, είτε από εθνικότητα, είτε από τη θρησκεία τους. Τι διαφορά έχει ένας μαύρος από έναν λευκό? Τα ίδια πράγματα έχουν στο υπογράφω εγώ. Δύο πόδια, δύο χέρια, δύο αυτιά. Για πες μου ρε μαλάκα που βλέπεις τη διαφορά. Όλοι ίσοι, είναι τόσο απλό. Το περίβλημα είναι κάτι ασήμαντο. Το παίρνουμε χωρίς καμία επιλογή. Γι' αυτό για μένα δεν μετράει ρε εσύ. Το χαρακτήρα όμως που όλοι φτιάχνουμε δεν τον κοιτάμε κι όλοι το γράφουμε. Μα του ανθρώπου είναι το μέλι το δηλητήριο. Βλέπω το ρατσισμό να αυξάνεται, είναι μαρτύριο. Καθημερινά βία με το ρατσισμό, με λέξεις, με πράξεις και φανατισμό. Είναι ανώφελο και πολύ χαζό. Γαμώ την κοινωνία αυτή που ζω εγώ. Άκου την ιστορία και θα καταλάβεις τι εννοώ. Ήτανε ένα παιδί από την Ιγυρία. Είχε δυνατότητες πολλές κι ήτανε αμαρτία να χαρανιστεί σε μια άσχημη κοινωνία. Γι' αυτό έψαξε σε άλλη χώρα για τη σωτηρία. Ήρθε Ελλάδα για να βρει την ευκαιρία. Μα άλλα τον περίμεναν, υποδεχόμενος μόνο κακία. Κανείς δεν τον μιλούσε, ήταν μόνος και ο μόνος του σύμμαχος ήταν ο πόνος. Δέχτηκε βία γιατί το δέρμα του ήταν μαύρο από Έλληνες ρατσιστές που τον θέλανε στον τάφο. Μα κατάφερε να ξεφύγει από αυτά και έκανε τα όνειρά του πραγματικότητα.